καλωσορίζω λοιπόν στο μάθημα της Αρχιτεκτονικής Υπολογιστών 2. Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε ξεκινήσει περιγράφοντας την τεχνική της διοχέτευσης του pipelining, δηλαδή που εφαρμόζεται ήδη από αρκετά παλιούς επεξεργαστές, ώστε να μπορεί να εκμεταλλευτεί ένα σύστημα την παραλληλία που μπορούμε να δώσουμε στην εκτέλεση, για παράδειγμα, μίας εντολής. Σας είχα πει ότι μπορεί να φανταστείτε την έννοια του pipelining σαν μια γραμμή συναρμολόγησης σε ένα εργοστάσιο, όπου σε κάθε βήμα γίνεται μια απλή δουλειά. Το να ξεκινήσει συναρμολόγηση μέχρι να τελειώσει μπορεί να παίρνει πολύ χρόνο, αλλά στη μονάδα του χρόνου ολοκληρώνεται ένα προϊόν που έχει συναρμολογηθεί. Αυτή λοιπόν την έννοια πάμε να εκμεταλλευτούμε και στην περίπτωση των επεξεργαστών, οι οποίοι υποστηρίζουν pipelining. Έτσι, για παράδειγμα, ας δούμε πολύ γρήγορα κάποιες από τις διαφάνειες που είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα, ώστε να προχωρήσουμε σε άλλα θέματα σχετικά πάλι σήμερα. Δείτε, για παράδειγμα, αυτήν εδώ τη διαφάνεια, όπου έχουμε ένα σύστημα με 4 στάδια ουσιαστικά, 1, 2, 3, 4 και κάπα εντολές που έχουμε να εκτελέσουμε. Βλέπετε λοιπόν εδώ πέρα ότι η κάθε μία διεργασία, η κάθε μία δουλειά, ένα τμήμα της δουλειάς που πρέπει να κάνει μία εντολή, έχει 2 δείκτες. Ο ένας ο δείκτης παίρνει τιμές, ο πρώτος για παράδειγμα από 1, 2, 3, 4, που δείχνει σε ποιο στάδιο του pipelining βρίσκεται εκείνη τη στιγμή η εκτέλεση της εντολής, ενώ ο δεύτερος δείκτης δείχνει τον αύξον αριθμό της εντολής και είναι από 1 έως 7. Βλέπετε για παράδειγμα εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, ότι στο πρώτο στάδιο της εκτέλεσης της είναι η 5η εντολή, η 4η εντολή έχει προχωρήσει στο δεύτερο στάδιο της εκτέλεσής της, η 3η στο τρίτο και η δεύτερη ολοκληρώνει την εκτέλεσή της αφού βρίσκεται στο 4ο στάδιο του pipelining. Είχαμε δει επίσης 2 τύπους, οι οποίοι έλεγαν ότι 2 τύποι που συνδυάζονται σε έναν και μας δείχνουν την επιτάχυνση ρυθμού ολοκλήρωσης. Ο ρυθμός ολοκλήρωσης είναι το λεγόμενο throughput, όπως λέμε στα αγγλικά, που σημαίνει πόσες εντολές, σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση, ολοκληρώνονται στη μονάδα του χρόνου. Αυτό σημαίνει throughput. Εδώ λοιπόν, στην επιτάχυνση του ρυθμού ολοκλήρωσης, στον αριθμητή έχουμε το πόσο χρόνο θα χρειαζόταν το σύστημα αν δεν υπήρχε pipelining, οπότε αυτό που λέμε είναι τόσες εντολές, επί τόσο χρόνο η εκτέλεση της κάθε εντολής και αυτό είναι ο συνολικός χρόνος που χρειάζονται. Στην περίπτωση όμως που έχουμε pipeline, η μία εντολή χρειάζεται να περάσει τα στάδια, π.χ. τα νη στάδια του pipelining μέχρι να ολοκληρωθεί. Μετά όμως σε κάθε μονάδα του χρόνου έχουμε την ολοκλήρωση μίας ακόμα εντολής. Και έτσι βγαίνει αυτός εδώ ο τύπος. Η πρώτη εντολή k+1 χρόνους και μετά για τις νη εντολές από μία μονάδα του χρόνου αρκεί για να βγει αυτό το πράγμα. Είδαμε επίσης την προηγούμενη εβδομάδα κάποια παραδείγματα που είτε εφαρμόσαμε κατευθείαν αυτόν τον τύπο, είτε είδαμε λίγο πιο πραγματικά σενάρια, τα οποία πώς προκύπτουν. Προκύπτουν από το ότι δεν είναι ρεαλιστική η παραδοχή να θεωρήσουμε ότι όλα τα στάδια του pipeline έχουν ακριβώς ίση διάρκεια. Δεν είναι δυνατόν να γίνει αυτό. Κάποια στάδια είναι στην πραγματικότητα πιο γρήγορη η εκτέλεσή τους, κάποια θέλει περισσότερο χρόνο. Ενώ λοιπόν στην περίπτωση που δεν έχουμε pipeline, το ότι κάποια στάδια είναι πιο γρήγορα πράγματι παίζει ρόλο στο ότι τελικά ο συνολικός χρόνος είναι μικρότερος, όμως στην περίπτωση που έχουμε pipeline, επειδή τα γρήγορα στάδια πρέπει να έχουν την ίδια διάρκεια με τα αργά στάδια, βάζουμε κάποιο τύπου καθυστέρηση, κάποιο delay, ώστε τα γρήγορα να ισοφαρίσουν και να γίνουν τόσο αργά όσο είναι και τα υπόλοιπα. Δεν κερδίζουμε κάτι δηλαδή όταν έχουμε pipeline με το να έχουμε κάποια στάδια που εκτελούνται γρήγορα. Γιατί υπάρχει ένας συγκεκριμένος ρυθμός που πρέπει να περνάει η εντολή από κάθε στάδιο. Έτσι λοιπόν είδαμε και κάποια άλλα παραδείγματα όπου λαμβάναμε υπόψη μας την καθυστέρηση αντιστάθμισης των γρήγορων σταδίων ώστε να ισοφαρίσει η καθυστέρησή τους εκείνα που είναι αργά
Και είδαμε κάποια παραδείγματα με συγκεκριμένα στάδια εκτέλεσης εντολών. Αυτά τα ονόματα, επειδή θα τα ξαναδούμε σήμερα, τα βλέπω και τα γράφω και στον πίνακα για τα παραδείγματα που θα χρησιμοποιήσουμε. Το πρώτο στάδιο, προσκόμιση εντολής, σας θυμίζω ότι σημαίνει το χρόνο που χρειάζεται για να πάει ο επεξεργαστής στη μνήμη και να φέρει τον κωδικό της εντολής που θα εκτελεστεί, που πρόκειται να εκτελεστεί. Αφού έρθει λοιπόν η εντολή μέσα στον επεξεργαστή, μετά χρειάζεται η αποκωδικοποίηση της εντολής, που αυτή για παράδειγμα δίνει στον επεξεργαστή να καταλάβει εάν η εντολή είναι για παράδειγμα πρόσθεση και όχι αφαίρεση ή όχι πολλαπλασιασμός ή κάποια άλλη πράξη. Αφού το σύστημα αναγνωρίσει τον τύπο της εντολής, είναι πιθανό να προσπελάσει τη μνήμη για να φέρει κάποια ορίσματα, ανάλογα με την εντολή. Σε κάποιες εντολές χρειάζεται να ξαναπάει στη μνήμη στο πι μη στάδιο, εφόσον χρειάζεται κάποιο όρισμα. Για παράδειγμα, αν έχω μία εντολή πρόσθεσης της τιμής ενός καταχωρητή με τα περιεχόμενα μιας διεύθυνσης μνήμης, αυτό που λέω τώρα, περιεχόμενα μιας διεύθυνσης μνήμης, θα έρθουν μέσα στον επεξεργαστή σε αυτό εδώ το στάδιο. Η προσπέλαση της μνήμης λοιπόν κάνει αυτή τη δουλειά. Έχω όλα τα ορίσματα. Μετά και από αυτό το στάδιο έχω όλα τα ορίσματα για να γίνει για παράδειγμα η πράξη της πρόσθεσης, εάν επρόκειτο για πρόσθεση όσον αφορά την εντολή που έχω να εκτελέσω. Εδώ θα γίνει. Στην εκτέλεση πράξης. Σε αυτό το στάδιο θα γίνει η πραγματική πρόσθεση. Και το τελευταίο στάδιο, αποθήκευση αποτελεσμάτων, προσέξτε, δεν εννοεί αποθήκευση αποτελέσματος αν το αποτέλεσμα πρόκειται να μείνει σε κάποιον καταχωρητή. Γιατί ούτως ή άλλως είναι δεδομένο σχεδόν ότι η εκτέλεση πράξης, το αποτέλεσμά της κατευθείαν το έχει ήδη αποθηκεύσει σε έναν καταχωριστή. Αυτό έχει την έννοια αν εμείς θέλουμε να πάρουμε από τον καταχωρητή το αποτέλεσμα και να το πάμε σε κάποια θέση μνήμης. Και πάλι όλα αυτά εδώ δεν συμβαίνουν, παιδιά, σε όλες τις εντολές. Όλα αυτά τα στάδια δεν χρειάζονται από όλες τις εντολές. Και ας σας πω 3 παραδείγματα, πολύ χαρακτηριστικά. Ας πάρουμε εντολές load και store. Η load σημαίνει ότι φέρνω από τη μνήμη ένα όρισμα και το αποθηκεύω σε έναν καταχωρητή. Η load θα έφτανε μέχρι εδώ. Δηλαδή, φέρνω την εντολή, την αναγνωρίζω, στην προσπέλαση μνήμης είναι το σημείο που πάω και φέρνω το όρισμα. Η εκτέλεση πράξης λογικά δεν χρειάζεται. Ούτε η αποθήκευση αποτελέσματος, γιατί άπαξ και έφερα το όρισμα, το έχω αποθηκεύσει σε έναν εσωτερικό καταχωρητή, άρα τελειώνει εδώ η load. Η store παίρνει μία τιμή καταχωρητή και την πάει κάπου στη μνήμη. Δεν χρειάζεται λοιπόν την προσπέλαση μνήμης γιατί δεν έχει διάβασμα από τη μνήμη, ούτε την εκτέλεση πράξης γιατί η store απλά αποθηκεύει, δεν κάνει κάποια λογική ή αριθμητική πράξη, έχει όμως την αποθήκευση αποτελέσματος, που είναι το σημείο που παίρνει από τον καταχωρητή και το πάει στη μνήμη. Άρα λοιπόν η load θα σταμάταγε εδώ, η store δεν θα είχε αυτά τα 2 τμήματα και θα είχε τα πρώτα 2 και το τελευταίο, και η add που παίρνει έναν καταχωρητή για παράδειγμα και μία θέση μνήμης, προσθέτει τα περιεχόμενά τους και το αποτέλεσμα το αποθηκεύει πάλι σε καταχωρητή. Δεν θα βρείτε συχνά add που να παίρνει όρισμα από μνήμη και να αποθηκεύει η ίδια και αποτέλεσμα στη μνήμη. Δεν κάνουν συνήθως αυτές και τις 2 δουλειές οι εντολές. Σε αυτή λοιπόν θα βλέπατε αυτό το σημείο, αυτά τα στάδια, χωρίς το ΑΑ. Έχω ήδη το ένα όρισμά μου, φέρνω το δεύτερο από τη μνήμη, κάνω την πράξη και με την εκτέλεση πράξης το αποτέλεσμα έχει μείνει ήδη στον καταχωρητή. Κάναμε κάποια παραδείγματα με στατιστική επεξεργασία και εδώ τελειώσαμε την προηγούμενη εβδομάδα. Με στατιστική επεξεργασία ότι για παράδειγμα αν έχω τόσο ποσοστό εντολών που είναι αυτού του τύπου, που έχει αυτό και αυτό και αυτό το στάδιο, κάποιο άλλο ποσοστό εντολών που έχει ένα διαφορετικό μείγμα σταδίων, το ποια στάδια χρειάζεται, και κάναμε κάποιους υπολογισμούς όσον αφορά την επιτάχυνση του ρυθμού ολοκλήρωσης. Στο σημερινό μάθημα ξεκινάμε κοιτώντας κάποια γενικότερα θέματα
πριν πάμε σε αριθμητικά και άλλα παραδείγματα που υπάρχουν στις διαφάνειές σας. Για να δούμε λοιπόν κάποια προβλήματα που σχετίζονται με την αποδοτικότητα της μεθόδου διοχέτευσης, του pipeline. Πρώτα απ' όλα, προβλήματα μπορούν να δημιουργήσουν οι λεγόμενες δομικές εξαρτήσεις μεταξύ των εντολών. Τι σημαίνει αυτό? Κάποια στάδια εκτέλεσης εντολών χρησιμοποιούν τα ίδια κυκλώματα. Επομένως, αν εσύ στο pipeline έχεις δύο εντολές που και οι δύο, για παράδειγμα, πάνε να κάνουν ανάγνωση από μνήμης, το κύκλωμα που κάνει ανάγνωση από μνήμης, που παίρνει τη διεύθυνση, τη βγάζει στο address bus και διαβάζει από το data bus την τιμή, την αποθηκευμένη, δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσουν δύο ταυτόχρονα. Άρα, το ότι τα resources, οι πόροι του συστήματος είναι περιορισμένοι, δίνει βάζει κάποιο περιορισμό στο ότι εντολές που κανονικά, έτσι όπως τα ζωγραφίσαμε μέχρι τώρα, θα έπρεπε να τρέχουν παράλληλα, δεν μπορούν και πρέπει η μία κατά κάποιο τρόπο να μπλοκαριστεί και να περιμένει λίγο να τελειώσει η πρώτη, επειδή ακριβώς χρησιμοποιούν ίδια κυκλώματα. Εξαρτήσεις δεδομένων. Έχω μία εντολή που θέλει να διαβάσει αποτελέσματα που δεν έχει βγάλει ακόμα η προηγούμενη της. Επειδή ακριβώς βρίσκεται σε άλλο στάδιο εκτέλεσης η προηγούμενη και είπαμε ότι υπάρχει μια επικάλυψη. Όταν ξεκινάει η δεύτερη, δεν έχει τελειώσει η πρώτη εντολή. Αν η πρώτη δεν έχει φτάσει στη φάση της αποθήκευσης του αποτελέσματος που το χρειάζεται μετά η δεύτερη, τότε η δεύτερη δεν μπορεί να ξεκινήσει και θα το δούμε με παραδείγματα αυτό παρακάτω. Διαδικασιακές εξαρτήσεις. Αλλαγή ροής προγράμματος. Είτε με άλμα χωρίς συνθήκη, είτε με άλμα υπό συνθήκη. Αυτό για παράδειγμα θα μπορούσε να είναι ένας βρόγχος ή μία if then else, που άλλο κάνει αν ισχύει η συνθήκη, άλλο κάνει αν δεν ισχύει η συνθήκη. Σημαίνει ότι άλλη εντολή πρέπει να εκτελεστεί σε κάθε φορά. Και αυτό σημαίνει ότι το σύστημα πρέπει να μπορεί να γνωρίζει όσο το δυνατόν γρηγορότερα ποιο μονοπάτι θα ακολουθηθεί, ώστε να φέρει από αυτό το μονοπάτι τις επόμενες εντολές και όχι από το μονοπάτι που δεν θα εκτελεστεί, οπότε θα πάει τζάμπα ο κόπος και θα πρέπει να πεταχτούν οι εντολές για να έρθουν άλλες. Ας πάρουμε κάποιες ψευδοεντολές. Αυτές ορίζονται στο βιβλίο του κυρίου Νικολού και γι' αυτό τις παίρνω, όμως η σύνταξή τους προσομοιάζει πολλά πραγματικά συστήματα. Μπορεί παρόμοιες με μικροδιαφορές να συναντήσετε τέτοιες εντολές σε διάφορους επεξεργαστές. Για να ορίσουμε καταρχάς τις εντολές που θα δούμε παρακάτω. Η load, όπως σας είπα πριν, φέρνει τα περιεχόμενα μιας θέσης μνήμης και τα αποθηκεύει σε έναν τοπικό καταχωρητή. Ο τοπικός καταχωρητής είναι ο arena και τα περιεχόμενα της μνήμης ορίζονται από την παρένθεση R2. Τι σημαίνει η παρένθεση R2? Σημαίνει ότι πάρε το R2 και θεώρησε ότι η τιμή που έχει αποθηκευμένη ο καταχωρητής R2 είναι μία διεύθυνση. Και πήγαινε σε αυτή τη διεύθυνση και πάρε τα περιεχόμενα και φέρτα για να τα αποθηκεύσεις στον arena. Το ανάποδο κάνει η store arena στη διεύθυνση R2. Παίρνει ό,τι έχει ο arena και τα πάει στη μνήμη, στη διεύθυνση που ήταν αποθηκευμένη στον R2. Η add, sub και end, δύο αριθμητικές και μία λογική εντολή, έχουν πανομοιότυπη σύνταξη. Παίρνουν σαν ορίσματα τρεις διαφορετικούς πιθανών καταχωρητές. Οι δύο πρώτοι είναι τα ορίσματα των πράξεων. Αν έχουμε add arena συν R2, αν έχουμε αφαίρεση arena πλην R2, αν έχουμε λογικό end, arena end R2. Και το αποτέλεσμα κάθε μίας από αυτές τις πράξεις που πάει στο τρίτο και τελευταίο όρισμα. Το βλέπετε από εδώ πέρα τον ορισμό. Πάντως, αυτό που βλέπετε είναι ότι οι end, add και sub δεν έχουν προσπέλαση στη μνήμη. Με άλλα λόγια, δεν χρειάζονται ούτε το στάδιο της προσπέλασης μνήμης που θα έφερνε κάποιο όρισμα από τη μνήμη, ούτε το στάδιο της αποθήκευσης αποτελέσματος που θα έπαιρνε από έναν καταχωρητή το αποτέλεσμα και θα το πήγαινε σε κάποια διεύθυνση στη μνήμη.
Όλα, οι πράξεις και το αποτέλεσμα έρχονται και πάνε σε εσωτερικούς καταχωρητές, πουθενά άλλου. Όμως, παρότι τα παραδείγματα που σας έδειξα δείχνουν ότι πράγματι δεν χρειάζονται όλες οι εντολές, όλα τα στάδια εκτέλεσης, εντούτοις, αν έχουμε pipeline, εκεί θα μπουν και θα περάσουν από όλα τα στάδια, είτε τα χρησιμοποιούν είτε όχι. Γιατί αλλιώς δεν μπορεί το σύστημα να συντονίσει κάποιες γρήγορες εντολές με κάποιες αργές που τα χρειάζονται όλα. Θα περάσουν όλες οι εντολές ακόμα και από στάδια που δεν χρειάζονται. Για να δούμε λοιπόν τις δομικές εξαρτήσεις για τις οποίες μιλήσαμε νωρίτερα. Επαναλαμβάνω, τι θα πει δομικές εξαρτήσεις? Θα πει ότι κάποια στάδια, και το χαρακτηριστικότερο όλων είναι αυτά τα δύο στάδια που κάνουν προσπέλαση στη μνήμη, και αυτό όμως, ίσως. Αυτό είναι ανάγνωση μνήμης, αυτό είναι ανάγνωση μνήμης, αυτό είναι εγγραφή στη μνήμη. Κάποια από αυτά, εφόσον έχουν να κάνουν με διάβλους δεδομένων διευθύνσεων, σημαίνει ότι δεν μπορούν να τρέχουν παράλληλα. Άρα, εγώ αν στο pipeline δω κάποιες επικαλυπτόμενες εντολές που, αν ήταν όλα ιδανικά, θα έβλεπες ότι αυτά τα τρία στάδια που σας είπα θα μπορούσαν να τρέχουν παράλληλα, όχι, στην πράξη δεν μπορεί να γίνει αυτό. Για να δούμε λοιπόν. Έστω λοιπόν ότι παίρνουμε από τις εντολές που σας έδειξα πριν, μερικές, μία load, μία add, μία sub, μία add ξανά και μία end, που υπάρχουν σε ένα πρόγραμμα με αυτή τη σειρά. Έστω λοιπόν ότι αυτό είναι ένα κομμάτι πρόγραμμα. Δεν μας ενδιαφέρουν τα ορίσματα, δεν βλαβάζω τώρα δίπλα R1, R2 και R3 κλπ. Δεν είναι τα ορίσματα το ζήτημα για να καταλάβουμε τις δομικές εξαρτήσεις. Τι μας λέει λοιπόν από κάτω? Όταν η πρώτη εντολή χρησιμοποιεί την προσπέλαση μνήμης, γιατί η load είπαμε ότι τη φέρνει ο επεξεργαστής, αναγνωρίζει ότι πρόκειται για load και σε αυτήν εδώ τη χρονική στιγμή η load φέρνει από τη μνήμη την τιμή που θέλουμε να φέρουμε για να αποθηκεύσουμε σε έναν εσωτερικό καταχωρητή. Αυτό το πράγμα κάνει η load. Όταν λοιπόν η load βρίσκεται εδώ βέβαια γράφει ότι είναι στην προσπέλαση μνήμης, η τέταρτη εντολή είναι σε προσκόμιση εντολής. Δεν ξέρω αν είναι η τέταρτη ή έτσι όπως τα έβαλα εδώ είναι η τρίτη εντολή, έτσι, γιατί η πρώτη έχει φτάσει μέχρι εδώ, η δεύτερη έχει φτάσει μέχρι εδώ, η τρίτη ουσιαστικά είναι που θα ήταν στην προσπέλαση εντολής, στην προσκόμιση εντολής μάλλον. Εν πάση περιπτώσει, η τρίτη ας πούμε εντολή ζητάει και αυτή διάβασμα από τη μνήμη, γιατί πρέπει να προσπελαστεί από τη μνήμη. Όμως, εκείνη τη στιγμή, ανάγνωση από τη μνήμη κάνει η πρώτη εντολή. Άρα, δεν μπορεί να γίνει ταυτόχρονα. Με άλλα λόγια, η τελευταία εντολή, είπαμε μπορεί να είναι τρίτη ή τέταρτη όπως το γράφει η διαφάνεια, πρέπει να μην μπει κατευθείαν. Πρέπει να περιμένει, να καθυστερήσει λίγο, να μπει, να εισέρθει μέσα στη γραμμή διοχέτευσης. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι και όταν η δεύτερη εντολή είναι σε προσπέλαση μνήμης, η πέμπτη θα είναι σε προσκόμιση εντολής. Όμως, λέει, στην πραγματικότητα η προσπέλαση μνήμης της δεύτερης εντολής δεν χρησιμοποιείται γιατί προσθέτει καταχωρητές. Τι είπαμε? Η add, δεν σας είπα νωρίτερα, όπως και η sub και η add πάλι, ότι δεν παίζουν με μνήμη. Έχουν ορίσματα στους καταχωρητές, δείτε το αυτό, έχουν ορίσματα στους καταχωρητές και αποτελέσματα πάλι σε καταχωρητές. Κατά συνέπεια, η add δεν θα βγει προς το διάβλο διευθύνσεων και δεδομένων για να πει θέλω να προσπελάσω ή να γράψω κάτι στη μνήμη. Άρα εκεί στην πραγματικότητα δεν υπάρχει conflict. Ένας τρόπος να αποφύγουμε λίγο τέτοιου τύπου συγκρούσεις είναι
να χρησιμοποιήσουμε κρυφή μνήμη, ούτως ή άλλως και στα προηγούμενα παραδείγματα, οι εντολές κατά πάσα πιθανότητα δεν έρχονται από την κύρια μνήμη, αυτές που είπα πριν. Έρχονται από κρυφή μνήμη, που είπαμε ότι παρεμβάλλεται μεταξύ επεξεργαστή και κύριας μνήμης, επειδή ακριβώς είναι πάρα πολύ γρήγορη. Και θυμηθείτε ότι στο αντίστοιχο κεφάλαιο είχαμε δείξει πως κομμάτια της κύριας μνήμης έρχονται αντίγραφά τους στην κρυφή, ώστε ο επεξεργαστής να δουλεύει όσο το δυνατόν όσο το δυνατόν συνεχόμενα στην κρυφή μνήμη που είναι η γρήγορη. Αν λοιπόν κοινή κρυφή μνήμη αποθηκεύει και δεδομένα και εντολές, τότε δεν μπορούν να γίνονται ταυτόχρονα η προσκόμιση εντολής και η προσπέλαση μνήμης. Αυτό που είπαμε πριν. Γιατί ακριβώς είπαμε όταν η τρίτη εντολή πάει να κάνει προσκόμιση εντολής, η πρώτη βρίσκεται σε προσπέλαση μνήμης και οι δύο θα χρησιμοποιούσαν διάβλους προς τα έξω του επεξεργαστή για να πάνε στη μνήμη. Όμως, εάν μιλάμε για cache μνήμη, σε πάρα πολλά συστήματα η κρυφή μνήμη είναι χωρισμένη σε δύο τμήματα. Σε instruction cache και σε data cache. Αυτό θα το δούμε για παράδειγμα στους επεξεργαστές ARM, που έχουν επεξεργαστικό πυρήνα ARM, όπου η κρυφή μνήμη τους είναι σπασμένη σε δύο τμήματα, όπως σας είπα. Κρυφή μνήμη εντολών και κρυφή μνήμη δεδομένων. Τότε, επειδή η προσπέλαση μνήμης πάει να πάρει όρισμα από τη μνήμη δεδομένων, την κρυφή μνήμη δεδομένων, ενώ η προσκόμιση εντολής πάει να φέρει τον κωδικό της εντολής από την κρυφή μνήμη εντολών, δεν έχουμε conflict. Μπορούν να γίνουν παράλληλα. Ακριβώς, επαναλαμβάνω, γιατί είναι άλλη η μνήμη που αποθηκεύει τις εντολές και άλλη η μνήμη που αποθηκεύει τα δεδομένα. Και μάλιστα υπάρχουν και ξεχωριστοί διάβλοι που πηγαίνουν σε κάθε μία από αυτά τα δύο, άρα δεν υπάρχει πρόβλημα τότε. Αντίθετα, αν μία cache υπάρχει που έχει χύμα μέσα ανακατεμένα δεδομένα και εντολές, τότε επειδή ακριβώς και τα δύο αυτά στάδια πάνε στην ίδια κρυφή μνήμη, υπάρχει conflict και δεν μπορεί να γίνει ταυτόχρονα και η εκτέλεση των δύο σταδίων. Πρέπει να καθυστερεί η κάθε εντολή κατά ένα κύκλο, κατά μία περίοδο ρολογιού, ώστε να έχει τελειώσει η προηγούμενη από αυτό το στάδιο πριν χρησιμοποιήσει η τρίτη το στάδιο της προσκόμισης εντολής. Και για δείτε εδώ πέρα ένα παράδειγμα αριθμητικό για να καταλάβετε την επιβάρυνση που έχουμε σε αυτές τις περιπτώσεις. Έστω μας λέει η διαφάνεια ότι όλα τα στάδια μου έχουν ίσο χρόνο καθυστέρησης που είναι 10 νανοσεκόντ. Έτσι. Και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό από 10 νανοσεκόντ έστω ότι θέλει για να εκτελεστεί το καθένα. Έστω επίσης ότι έχω σε ένα πρόγραμμα 100 load εντολές που θα εκτελεστούν, 50 store, 1500 end, add και sub. Είπαμε γιατί τις βάζει όλες μαζί αυτές τις add, sub και and, γιατί αυτές είπαμε ότι δεν έχουν προσπέλαση μνήμης. Γι' αυτό τις ξεχωρίζει. Ενώ οι άλλες, η load και η store, έχουν ποιμή, έχουν προσπέλαση μνήμης. Μας λέει λοιπόν ότι εάν η κρυφή μνήμη είναι κοινή για δεδομένα και εντολές, τότε για ποιες? Για όλες τις εντολές? Όχι, για τις εντολές που έχουν ποιμή. Και οι εντολές αυτές είναι 150. Για αυτές τις 150 θα χάνω για κάθε μία ένα κύκλο ρολογιού. Ακριβώς όπως είπαμε, γιατί δεν μπορεί η μία που έχει σε προσπέλαση μνήμης να τρέχει παράλληλα με μία που έρχεται εκείνη τη στιγμή από τη μνήμη, να σας το πω αλλιώς. Να λοιπόν ο χρόνος που θα χρειαστούμε σε αυτή την περίπτωση. Αν πάρουμε τη μέση διάρκεια, έτσι, αν πάμε να υπολογίσουμε τη μέση διάρκεια κάθε εντολής. Σύνολο 1650 εντολές, 5 στάδια, θυμηθείτε τον τύπο που μας έλεγε νι συν κάπα πλην 1, αυτό εδώ είναι, όλο, συν όμως το τέλος και 150 που είναι ο χαμένος κύκλος ρολογιού για το conflict που σας είπα τώρα.
Και όλο αυτό, πολλαπλασιασμένο βέβαια επί 10 νανοσεκόντ που είναι η καθυστέρηση του κάθε σταδίου, και διαιρούμενο δια το πλήθος των εντολών μας δίνει 10,9 νανοσεκόντ μέσο χρόνο εκτέλεσης κάθε εντολής. Αντίθετα, στην περίπτωση που δεν είχα pipeline, τότε, όχι που δεν είχα pipeline, στην περίπτωση που δεν είχα κοινή κρυφή μνήμη για τις εντολές και τα δεδομένα, άρα είχα ξεχωριστά instruction cache και data cache, δεν θα υπήρχε αυτή εδώ η χασούρα, οι 150 κύκλοι που είπαμε. Γιατί δεν υπάρχει conflict τότε. Μπορούν παράλληλα η load και η store, 150 αυτές εντολές, να κάνουν προσπέλαση μνήμης από την κρυφή μνήμη δεδομένων, ενώ ταυτόχρονα μια επόμενη εντολή θα γίνεται προσκόμιση εντολής της από την κρυφή μνήμη εντολών. Δείτε το και λίγο σχηματικά αυτό, αν δυσκολεύεστε να το καταλάβετε. Data cache και instruction cache. Και είμαστε, δείχνω ένα σκαλοπάτι, να ένα σκαλοπάτι των 3 εντολών. Έχουν και άλλα στάδια, αλλά σας δείχνω αυτό εδώ, όπου αυτή η εντολή που μπήκε τελευταία είναι σε προσκόμιση εντολής. Αυτή η προσκόμιση εντολής θα επικοινωνούσε με αυτή την cache, γιατί εδώ βρίσκονται οι εντολές. Αντίθετα, αυτή που βρίσκεται στην προσπέλαση μνήμης, εδώ έχουμε όρισμα, που το όρισμα είναι δεδομένο. Αυτό θα είχε προσπελάσει αυτήν εδώ την cache. Να, γιατί δεν υπάρχει conflict. Είναι άλλες οι διαδρομές που θα πάνε. Ενώ αντίθετα, αν είχα μία cache ενιαία, και οι δύο διαδρομές θα πήγαιναν στην ίδια cache. Άρα δεν θα μπορούσαν να γίνουν ταυτόχρονα. Αυτό είναι που εξηγώ τόση ώρα. Και έτσι λοιπόν, εδώ από τον δεύτερο τύπο, βλέπετε ότι το μόνο που λείπει είναι το συν 150 που είχαμε εδώ πέρα. Αυτό εδώ. Το αποτέλεσμα, μικρότερος χρόνος μέσος όρος εκτέλεσης της εντολής. Άρα, η ύπαρξη ξεχωριστής instruction και data cache, επαναλαμβάνω, βοηθάει στο να έχουμε παράλληλη εκτέλεση τέτοιου τύπου εντολών. Ας κάνω παρεπιπτόντως, σας βγάλω τώρα επί τόπου ένα άλλο παράδειγμα που μπερδεύει λίγο και κάποια άλλα πραγματάκια που είχαμε πει στο παρελθόν. Ας πούμε λοιπόν ότι αυτά εδώ τα στάδια, από αυτά τα στάδια, αυτό θέλει 100 νανοσεκόντ, αυτό 5 νανοσεκόντ, αυτό 10 νανοσεκόντ, 10 νανοσεκόντ και 10. Το ερώτημα που τίθεται είναι, εάν είχαμε τα ίδια υπόλοιπα στοιχεία, ότι έχουμε πάλι 100 load εντολές, 50 store και 1500 αριθμητικές και λογικές εντολές, όπως είναι το add, sub και το end. Τι θα άλλαζε στους χρόνους που υπολογίσαμε στη μέση διάρκεια εκτέλεσης κάθε εντολής, από την περίπτωση που είχαμε ξεχωριστή instruction cache από την data cache και στην περίπτωση, αυτό είναι εδώ, και στην περίπτωση που είχαμε κοινή κρυφή μνήμη και για τα δύο. Η απάντηση, παιδιά, είναι ότι δεν αλλάζει τίποτα. Γιατί δεν αλλάζει τίποτα? Γιατί και στις δύο περιπτώσεις μιλάμε για pipelining. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ακόμα κι αν όλα τα στάδια εκτέλεσης δεν έχουν ίσο χρόνο, το πιο αργό στάδιο θα δεχτεί ένα buffering, μια καθυστέρηση, για να ισοφαρίσει η καθυστέρησή του με τα πιο αργά στάδια. Άρα, με άλλα λόγια, πριν γίνει οτιδήποτε, και αυτού εδώ ο χρόνος και η καθυστέρηση θα εξισωθεί με την καθυστέρηση όλων των υπολείπων. Από εκεί και πέρα, αφού όλα εν τέλει τα στάδια θα έχουν πάλι 10 νανοσεκόντ, δεν αλλάζει τίποτα απολύτως στους τύπους αυτούς που χρησιμοποιήσαμε εδώ.
Δεν έχουμε λοιπόν κάτι σε αυτή την περίπτωση. Εγώ θα κάνω επιπρόσθετα όμως και τον υπολογισμό του πόσο θα διαρκούσε μία εντολή εάν εάν δεν είχαμε pipeline και ίσχυαν αυτά εδώ που είπαμε. Επιπλέον θα βάλω και δύο άλλους περιορισμούς, ότι η load και η store, όπως είπαμε πριν, η load και η store δεν έχουν καμία από τις δύο επ και δεν έχει η men store προσπέλαση μνήμης, η δε load αποθήκευση αποτελέσματος. Με άλλα λόγια, για τις load θα είχαμε συνολικό χρόνο εκτέλεσης 10 για το πι και 5 για το αε και 10 για το πι μη και τέλος. Θα τέλειωνε εκεί η load. Η store θα είχε προσκόμιση εντολής, αποκωδικοποίηση εντολής και αποθήκευση αποτελέσματος. Ίδια τιμή βγαίνει σαν αποτέλεσμα και στα δύο, αλλά είναι άλλα τα στάδια που χρησιμοποιεί κάθε μία. Σύνολο λοιπόν εδώ 25, σύνολο εδώ 25. Για τις υπόλοιπες add, end, sub, έχουμε όλα τα στάδια εκτός από αυτό εδώ. Γιατί είπαμε ότι δεν μάλλον ψέματα, όχι μόνο αυτό εδώ, ούτε αυτό εδώ το στάδιο έχουν. Γιατί δεν πάει καθόλου σε μνήμη, ούτε για να φέρει ορίσματα οι λογικές αυτές πράξεις, ούτε για να αποθηκεύσουν αποτελέσματα. Θα είχαμε λοιπόν 10 και 5 και 10. Κατά τύχη βγαίνει όλες να έχουν την ίδια καθυστέρηση, 25 νανοσεκόντ. Όμως, αυτό με τα νούμερα που έβγαλα δεν σημαίνει ότι πάντα θα είναι έτσι. Είδατε ότι ανέφερα ξεχωριστά και τα γράφω για να καταλαβαίνετε και ποια στάδια χρησιμοποίησε η κάθε μία. Αποκωδικοποίηση εντολής, προσπέλαση μνήμης. Το άλλο είναι προσκόμιση εντολής, αποκωδικοποίηση εντολής, αποθήκευση αποτελέσματος. Και το τελευταίο είναι προσκόμιση εντολής, αποκωδικοποίηση εντολής και εκτέλεση πράξης. Από εκεί προέκυψαν αυτά τα νούμερα. Το ότι είναι 25 με βοηθάει. Μπορώ πολύ απλά να πω πόσες εντολές είχα σύνολο, 1650. 1650 εντολές επί 25 η κάθε μία δια 1650, καταλαβαίνετε αφού όλες βγήκαν 25, ότι πολύ απλά είναι 25 ο χρόνος της κάθε μίας. Και πάλι βλέπετε πόσο πιο μεγάλο είναι το 25 από το 10,02 και το 10,9 που βρήκα στα προηγούμενα παραδείγματα. Άρα όπως και να γίνει η δουλειά, η χρήση του pipelining επιταχύνει πάρα πολύ τα πράγματα. Ακόμα και αν δεν μπορώ να εκμεταλλευτώ όλα, όπως το ότι όλες οι εντολές μπορεί να μην χρησιμοποιούν όλα τα στάδια, καθώς και το ότι κάποια στάδια είναι πιο γρήγορα από τα υπόλοιπα. Για να δούμε κατά περίπτωση τώρα που μπορεί να προκύψει εξαρτησιακή πρόβλημα με τις εξαρτήσεις δεδομένων. Έχουμε δύο εντολές. Η end έστω ότι ήταν η πρώτη που μπήκε και η sub είναι μία που ακολουθεί. Όμως τι παρατηρούμε? Ότι η sub κάνει πράξεις μεταξύ των καταχωρητών R5 και R3 που όμως το R3 έπρεπε να έχει βγει από την add. Και το ερώτημα είναι, αν υποθέσουμε για παράδειγμα, ασχέτως αν σας είπα ότι η αποθήκευση αποτελέσματος έχει νόημα αν πηγαίνουμε στη μνήμη, αλλά ας υποθέσουμε εδώ πέρα για να είμαστε συμβατοί με αυτά που βλέπουμε στις διαφάνειες, ότι ακόμα και αν δεν πηγαίνει σε μνήμη και πάει σε καταχωρητή το αποτέλεσμα, ότι γίνεται στην αποθήκευση αποτελέσματος. Τι παρατηρούμε? Ότι το όρισμα του R3 θα το χρησιμοποιούσε η επόμενη εντολή ήδη από την αποκωδικοποίησή της, γιατί δεν έχουμε προσπέλαση σε μνήμη, επειδή είναι καταχωρητής, ξέρει ότι κατευθείαν πρέπει να χρησιμοποιήσω τον R3.
Όμως ο R3 δεν έχει έγκυρα αποτελέσματα στη χρονική στιγμή λάμδα συν 2. Γιατί? Γιατί η τιμή που θα του όριζε η προηγούμενη εντολή είναι στο λάμδα συν 4. Άρα όταν έχω ανάγνωση μετά από εγγραφή, υπάρχει πρόβλημα στο pipeline. Πρέπει να είμαι σίγουρος ότι η οριστικοποίηση κάποιων τιμών από την προηγούμενη εντολή θα έχει τελειώσει πριν η επόμενη πάει να τα διαβάσει. Αυτό πολύ απλά, παιδιά, έχουμε εδώ πέρα. Εγγραφή μετά από εγγραφή. Εάν δύο διαδοχικές εντολές αποθηκεύουν σε διαφορετικά στάδια εκτέλεσης τιμές στον ίδιο όμως καταχωρητή, δεν είναι βέβαιο ότι η τελευταία τιμή που θα μείνει στον καταχωρητή θα είναι αυτή που πρέπει, η τελευταία που έδωσε η τελευταία εντολή. Μην πάει η πρώτη εντολή που αποθηκεύει σε πιο μεταγενέστερο στάδιο και σβήσει αυτά που αποθήκευσε η τελευταία. Ευτυχώς εδώ, επειδή υποθέσαμε ότι όλες οι αποθηκεύσεις γίνονται στο στάδιο ΑΑ και το στάδιο ΑΑ είναι το τελευταίο σε κάθε περίπτωση, δεν μπορεί να προκύψει κάποια επόμενη εντολή που θα πάει να κάνει κάποιο αποτέλεσμα χωρίς να έχει οριστικοποιηθεί ήδη από πριν. Ομοίως και η επόμενη περίπτωση που είναι εγγραφή μετά από ανάγνωση, δεν είναι δυνατόν να γίνει στο συγκεκριμένο σύστημα, άρα πρέπει ο σχεδιαστής να την έχει υπόψη του για άλλες ίσως περιπτώσεις. Τι μας λέει η εγγραφή μετά από ανάγνωση? Αν σε διδοχικές εντολές α και β, η α διαβάζει από έναν καταχωρητή στον οποίο η β γράφει, που η β είναι η επόμενη, πρέπει μην προλάβει η β και πάει και γράψει σε προγενέστερο στάδιο πριν έχει ολοκληρωθεί η α που θα διαβάσει αυτό το πράγμα. Γιατί η α σημαίνει τότε ότι θα έχει διαβάσει μεταγενέστερο νούμερο και όχι το νούμερο που αντιστοιχεί στη σειρά της. Ευτυχώς και εδώ εξαιτίας του ότι η εγγραφή γίνεται στο ΑΑ, η ανάγνωση γίνεται στην αποκωδικοποίηση εντολής, που εκτελείται πάντα νωρίτερα από το ΑΑ, δεν υπάρχει και εδώ τέτοια πιθανότητα να συμβεί σφάλμα. Ασχέτως αν σε άλλα συστήματα μπορεί να γίνει και αυτό. Τι θα κάνει τώρα ένας compiler, για παράδειγμα, εάν συναντήσει τέτοιου τύπου εξαρτησιακές συγκρούσεις στο pipeline? Μία λύση είναι, εάν υπάρχει περίπτωση να συμβεί τέτοιου τύπου conflict, να εισάγει μεταξύ των δύο εντολών εντολές που ονομάζονται no operation και όπως το λέει το όνομά τους δεν κάνουν τίποτα. Και το μόνο που κάνουν είναι να εισάγουν καθυστέρηση. No operation σε επίπεδο assembly χρησιμοποιούμε συχνά για να δημιουργήσουμε πλασματικές καθυστερήσεις. Για παράδειγμα, να κάνουμε for loops που έχουν μέσα no operations και να μετρήσουμε ένα χρόνο, ένα delay κάπου που το χρειαζόμαστε μέχρι να γίνει μια επόμενη δουλειά. Έτσι και εδώ, η χρήση no operation καθυστερεί την έναρξη της πραγματικής χρήσιμης εντολής, ώστε να μην υπάρχει περίπτωση να συμπέσουν στάδια που θα έπρεπε της πρώτης εντολής να έχει ολοκληρωθεί τελείως πριν ξεκινήσει το αντίστοιχο της επόμενης. Υπάρχει κι άλλος τρόπος. Η τεχνική παγώματος, όπως λέγεται, που είναι πιο λογικό έτσι στο μυαλό μας. Το ότι πολύ απλά το σύστημα δεν θα αφήσει τη δεύτερη εντολή να μπει ή κι αν μπει θα την παγώσει σε ένα κατάλληλο στάδιο, μέχρι ότου ολοκληρωθεί. Βλέπετε εδώ ότι μόλις κατάλαβε από κωδικοποίηση εντολή στο σύστημα ότι θα έχει conflict με την προηγούμενη, πάγωσε για 2 κύκλους την εκτέλεσή της και την αφήνει να προχωρήσει μετά από το λάμδα συν 1, όπου δεν θα υπάρξει conflict με την προηγούμενη εντολή. Αυτό δεν λέει κάτι πολύ παραπάνω, απλά σας το δείχνει με ένα λίγο διαφορετικό τρόπο και επειδή υπάρχει και λίγο λάθος στα ονόματα εδώ που δεν θα τα συναντήσουμε παρακάτω, το ΚΑ, ε κλπ. Καλύτερα να μην αναφερθώ και να πάμε λίγο παρακάτω πριν κάνουμε διάλειμμα και να δούμε τις διαδικασιακές εξαρτήσεις. Που ποιες είναι?
Αυτές που προκύπτουν αν υπάρχει σε κάποιο σημείο του κώδικα εντολή διακλάδωσης. Οι εντολές διακλάδωσης, σας θυμίζω, μπορεί να είναι εντολή χωρίς συνθήκη που λέει απλά jump στην τάδε διεύθυνση, βρέξει, χιονίσει. Εκεί τα πράγματα είναι απλά, όπως μπορεί να καταλάβετε. Μπορεί να έχουμε εντολές διακλάδωσης υπό συνθήκη. Ελέγχεται μία συνθήκη, όπως για παράδειγμα σε ένα if then else. Και αν ισχύει η συνθήκη, ακολουθούμε άλλο μονοπάτι, αν δεν ισχύει, ακολουθούμε διαφορετικό. Έστω για παράδειγμα, αυτή εδώ η εντολή, branch if equal, που ακολουθείται είτε από μία add, αν δεν γίνει το branch, είτε από μία sub, αν γίνει το branch. Πότε εκτελείται αυτή, μάλλον πότε ισχύει αυτή η συνθήκη? Όταν το R1 ισούται με το R2. Ας θεωρήσουμε ότι αυτή είναι η συνθήκη που ελέγχεται. Είναι το R1 ίσο με το R2. Αν είναι, τότε πήγαινε στο label. Αν δεν είναι, τότε μην κάνεις άλμα και άσε να εκτελεστεί η αμέσως επόμενη εντολή, που είναι η add. Για να δούμε. Ξεκινάει λοιπόν η branch, αλλά το αν ισχύει ή δεν ισχύει η συνθήκη που εξετάζει καθορίζεται στην εκτέλεση της πράξης. Εδώ πέρα φέραμε την εντολή branch, εδώ την αποκωδικοποιήσαμε και στην εκτέλεση της πράξης, για παράδειγμα, ελέγχεται αν πράγματι ισχύει το R1 να ισούται με το R2 ή δεν ισχύει. Και ανάλογα, τότε το σύστημα θα γνωρίζει αν έπρεπε να έχει φέρει add ή sub ανάλογα με το αν είναι αληθής ή ψευδής η συνθήκη. Αυτό δεν λέμε με το if then else. Το ποια εντολή και ποιο μονοπάτι θα ακολουθηθεί εξαρτάται από τη συνθήκη. Έτσι λοιπόν, σε αυτό εδώ το στάδιο, ένας τρόπος είναι ότι φέρνουμε την επόμενη εντολή, η επόμενη ήταν η add, όπως τις είχαμε με τη σειρά μέσα στον κώδικα, έτσι. Αυτός φέρνει με τη σειρά χωρίς να καταλαβαίνει τι είναι ακόμα αυτή εδώ η εντολή, ότι ήταν branch. Άρα θα έφερνε την επόμενη του, η επόμενη ήταν η add. Όμως, στο τρίτο στάδιο, εδώ δηλαδή, βλέπει ότι η παραπάνω εντολή είναι εντολή υπό συνθήκη. Και αν δεν αποφασιστεί προς ποιο μονοπάτι πρέπει να πάει η εκτέλεση, δεν ξέρω ακριβώς αν η add ήταν αυτή που έπρεπε να φέρω ή η sub. Ο πιο απλός λοιπόν τρόπος είναι να πετάξει τελείως έξω αυτά τα δύο που έκανε και να ξαναρχίσει την προσκόμιση της εντολής από αυτό εδώ το σημείο. Άρα, τι χάνουμε? Χάνουμε δύο κύκλους, δύο κύκλους ρολογιού. Και αυτό είναι πρόβλημα, παιδιά. Οι σχεδιαστές συστημάτων προσπαθούν να βρουν τρόπους να μην χάνονται ούτε αυτοί οι δύο κύκλοι ρολογιού, ακόμα κι αν οι εντολές υποσυνθήκη, άλματος υποσυνθήκη δεν είναι ο κανόνας και είναι κάποιες μεμονωμένες. Σε ρίσκ επεξεργαστές, ο έλεγχος της συνθήκης απλά μπορεί να γίνει λίγο νωρίτερα. Τι μας κερδίζει αυτό, τι κερδίζουμε μάλλον από αυτό? Το ότι δεν χρειάζονται δύο κύκλοι να χαθούν, χάνεται ένας. Λίγο καλύτερα τα πράγματα. Απλά φροντίζεις σε κάθε εντολή να γίνεται, από τις κατασκευές του επεξεργαστή, να γίνεται τέτοιου τύπου έλεγχος νωρίτερα. Όχι στην εκτέλεση πράξης, αλλά από την αποκωδικοποίηση της εντολής κιόλας. Πάλι όμως χάνεται ένας κύκλος. Πιο πολύπλοκες, αλλά περισσότερο αποδοτικές τεχνικές είναι εκείνη της καθυστερημένης διακλάδωσης και της πρόβλεψης διακλάδωσης. Δεν ξέρω αν προλαβαίνω, μάλλον καλύτερα να τις πούμε μετά το διάλειμμα αυτές τις τεχνικές, οπότε μπορούμε να κάνουμε διάλειμμα.